Το Delphi Economic Forum και αυτή τη χρονιά ασχολείται με ζητήματα που αφορούν το περιβάλλον, τον πράσινο μετασχηματισμό, τη βιώσιμη οικονομία και άλλα, ενώ για πρώτη φορά οι 2 από τους 4 θεματικούς του πυλώνες είναι χρωματισμένοι αμιγώς πράσινοι. Είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι κάθε χρόνο τέτοια θέματα καταλαμβάνουν όλο και περισσότερο χώρο από τις εργασίες αυτού του Φόρουμ Διεθνής Αναγνώρισης, υπογραμμίζοντας τη σημασία τους σε διεθνές επίπεδο, καθώς έχουμε αφήσει πίσω μας την κλιματική αλλαγή και έχουμε περάσει ήδη για τα καλά το κατόφλι της κλιματικής κρίσης. Οι πολιτικές, κοινωνικές, οικονομικές, αλλά και γενικότερα όλες οι εξελίξεις σε εθνικό αλλά και διεθνές επίπεδο θα κινούνται πια και θα διαμορφώνονται πρωτίστως με βάση τις ενέργειες που θα γίνονται στην αντιμετώπιση αυτής της κρίσης. Παρακολουθώ λοιπόν με μεγάλο ενδιαφέρον τις εργασίες του Φόρουμ, ανταλλάσσοντας απόψεις με τους συμμετέχοντες και ευελπιστώ ότι εν ώψη και των ευρωεκλογών τα πράσινα ζητήματα θα αρχίσουν να καταλαμβάνουν το δέοντα χώρο και χρόνο τόσο στην πολιτική όσο και σε κάθε έκφανση της καθημερινής ζωής με τρόπο ουσιαστικό και όχι επιφανειακό. Θα σταματήσουν να αντιμετωπίζονται ως μέσα εκμετάλλευσης για επικοινωνιακές πολιτικές χρηματοδότησης και θα αντιμετωπιστούν σοβαρά ως ζητήματα επιβίωσης και ύπαρξής μας, έχοντας ενεργή συμμετοχή προς την κατεύθυνση αυτή.